Μου είπε τι έκανε. Δεν πρέπει να πέρασε πολύ καλά ο τράγος. Μετά από μια εβδομάδα βγάλαν το με ύχτερο. Το ζωντανό. Εσύ Σοφία πάνω. Πάμε, Γιώργο μου. Ζήσαμε να το ακούσουμε κι αυτό. Τέλος πάντων, τι. Άστο, μην το ψάχνεις. Λοιπόν, Γιώργη μου, τι θα μας κάνει σήμερα? Λοιπόν, Χριστιανά μου, σήμερα είναι μια πανεύκολη συνταγή. Θα σας γλυκάνω. Είναι πάστα μιλφέι. Και μαγειρεύουμε με την εταιρεία Χαραλαμπίδης Κρίστης, όπως και κάθε Πέπτη άλλωστε εδώ στην εκπομπή. Τι εννοείς πάστα μιλφέι και όχι μιλφέι? Είναι πιο παχιά η κρέμα, να το πούμε. Έτσι θα το δεις σε λίγο. Α, ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά μας. Το παραμυθί μου, γιατί η αλήθεια καίει. Δεν με χωράει το σπίτι μου, η μοναξιά μου φταίει. Να μαγειρέψουμε. Άμα θες, Άντε, πες τα έχουμε την υλικά. κάρτα με τα υλικά. Να μας θυμώσουν κιόλας. Δηλαδή, 500 ml γαλατάκι σοκολάτας Χαραλαμπίδης Χρήστης, 45 γραμμάρια cornflour, 100 γραμμάρια ζάχαρη, 2 αυγά και 50 γραμμάρια βούτυρο. Εντάξει, θα συνεχίσω. 2 βανίλιες, 250 ml κρέμα γάλακτος, 35% λιπαρά, Χαραλαμπίδης Χρήστης, ένα φύλλο σφολιάτα χρυσή ζύμη και λίγη ζάχαρη άχνη. Α, πρέπει να σου πω τι συνεχίζονται. Συγγνώμη. Έλεγα τελικά και μου λέει. Λοιπόν, Χριστίνα, να αλλάξουμε θέσεις. Βεβαίως. Λοιπόν, έχουμε πάρει το φύλλο σφογιάτας χρυσή ζύμης, το έχουμε ξεπαγώσει, Χριστιανά μου, και το έχουμε κόψει σε κάθετες λωρίδες. Μετά θα το κόψουμε ξανά στο κέντρο, κάπως έτσι. Ωραία. Θα προθερμάνουμε το φούρνο μας στους 180 στον αέρα και πιο πριν θα βάλετε σε αντικολλητικό χαρτάκι. Έχω έτοιμη. Και πιο πριν θα βάλετε αντικολλητικό χαρτί σε ταψάκι. Ωραία. Τέλεια. Για να μην φουσκώσει τρελά η σφογιάτα μας, θα την τρυπήσετε λίγο με ένα μπυρουνάκι. Ωραία. Εντάξει, το έχουμε. Ναι, Λοιπόν, το έχουμε. τέλεια. Άρα λοιπόν θα κάνετε αυτή τη διαδικασία, η οποία είναι πανεύκολη. Θα τη μεταφέρετε μετά αυτά τα ορθογώνια κομμάτια στο ταψί. Θα ρίξετε από πάνω, θα πασπαλίσετε μάλλον με λίγη ζάχαρη, αν θέλετε, είναι προαιρετικά αυτό. Ζάχαρη άχνη ή κανονική? Κανονική, κρυσταλλική, Χριστιανά μου. Και θα ξαναβάλετε από πάνω χαρτί αντικολλητικό. Θα πιέσετε με ένα άλλο ταψάκι, γιατί δεν θέλουμε να σηκωστεί πάρα πολύ η σφογιάτα μας, γιατί έχει αυτή την ιδιότητα, και θα την βάλουμε στο φούρνο για 45 λεπτάκια. Εννοείς ότι θα βάλω από πάνω ένα άλλο ταψάκι για να Μπράβο! Θα βάλετε πρώτα βουτυρόκολλα, Χριστιανά, με αντικολλητικό χαρτί και μετά ακόμα ένα ταψάκι από πάνω, ώστε να μην σηκωστεί η σφογιάτα μας πολλά. Γι' αυτό την τρυπάμε και με το πυρουνάκι μας. Πολύ ωραία. Εντάξει, λοιπόν, το έχουμε Φεύγει αυτό. αυτό. Φεύγει αυτό. Άρα λοιπόν η μία διαδικασία για το μιλφέι μας είναι η σφογιάτα, την οποία εμείς εννοείται ότι έχουμε έτοιμη, και είναι αυτή εδώ, Χριστιανά μου. Βουαλά. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και θα πάμε τώρα για την κρέμα. Θα κάνουμε δύο διαδικασίες. Η μία είναι σαν τη γη και η άλλη είναι η κρέμα μας. Θα πάρετε Χαραλαμπίδης Κρίστης γαλατάκι σοκολάτα. Τέλεια. Θα το ανοίξετε όπως το κάναμε εμείς οι πρωτινοί. Κάπως έτσι το ανοίγαμε κάποτε. Λοιπόν, Θυμάσαι. ναι, και ήταν και πάρα πολύ ωραίο. Ήταν ωραίες αυτές οι εποχές. Ήταν πιο ξέχνιαστες. Το καλό είναι ότι το γαλατάκι παραμένει το ίδιο. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε και με το άλλο, γιατί χρειαζόμαστε 500 ml. Λοιπόν, τα ρίξαμε μέσα και αυτά. Χριστιανά μου, μπορείς να μου αναψίσεις το μάτι, σε παρακαλώ? Βεβαίως. Ευχαριστώ πολύ. Θα ρίξετε μέσα το cornflour, να το εδώ, τη ζάχαρη μας. Δεν έχει νόημα να είμαι αλλού, λέει ο Άργυρος. Πόσο ωραία Αυτό τα λέει. ξαναπες το. Λοιπόν, θα ρίξετε μέσα τις βανίγιες μας και τα δύο αυγουλάκια, Χριστιανά μου. Τέλεια. Θες να σου ανακατεύω εδώ μέχρι να κάνεις εσύ τη Βέβαια, σαντιγί? γι' αυτό σε έχω βάλει εκεί δίπλα από τα μάτια, για να με βοηθήσεις. Θα ανακατεύετε σταδιακά και όμορφα και ωραία, μέχρι να δέσει η σαλτσούλα μας. Πολύ ωραία. Εν τω μεταξύ, ξέρεις ότι εγώ ανακατεύω ανάποδα, Ναι, δεν έχει πρόβλημα. Αν ανακατεύεις ανάποδα, μετά χωρίζουν τα υλικά, Χριστιανά μου. Τι εννοείς? Θα χωριστεί, ας πούμε, η ζάχαρη, το αυγό. Ναι, δοκίμαστε το εμείς. Με δουλεύει. Λοιπόν,
Τώρα πάμε στο μίξερ. Θα ρίξετε μέσα τη φρέσκια κρέμα χαρλαμπίδης Κρίστης και θα τη χτυπήσετε μέχρι να γίνει μια ωραία σαντιγί. Να την εδώ, Χριστίνα, μα δες τι ωραία που είναι. Εντάξει. Γίτσες. Λοιπόν, εν τω μεταξύ σε κάποια φάση αυτή θα δέσει. Ναι. Ωραία. Θα γίνει μια ωραία κρεμούλα. Ναι. Στην ουσία τι έχουμε κάνει, Χριστιανά μου, έχουμε κάνει μια κρέμα πατησερή. Ωραία. Με τη μόνη διαφορά ότι έχουμε χρησιμοποιήσει γάλα σοκολάτας. Καλά κάναμε. Μάλιστα. Λοιπόν, όταν θα δέσει αυτή η ωραία πατησερή θα είναι κάπως έτσι. Α, την έχεις δεμένη. Βέβαια, την έχω δεμένη η Χριστιανά μου με νύχια και με δόντια. Λοιπόν, είναι κάπως έτσι. Θα την σκεπάσετε με αντικολλητικό χαρτί και θα την βάλετε στο ψυγείο να κρυώσει περίπου έτσι για μία ώρα. Τέλεια. Εντάξει. Λοιπόν, και τώρα τι θα κάνουμε. Αυτό δεν θα το χρειαστούμε τελικά. Απλά ήταν και να δείξουμε τη διαδικασία. Όχι, εγώ θα την κάνω την κρέμα. Με έβαλες να κάνω μια ωραία, δουλειά. εντάξει, καλά. Ό,τι θες. Ωραία. Λοιπόν, άρα λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε. Θα μου προσθέσετε μέσα την πατησερή στον κάτω του μίξερ που έχετε χτυπήσει μέσα την σαντιγί. Ρε Γιώργο, να σου πω κάτι, είναι ωραία κρέμα για τα παιδιά το απόγευμα και μόνη της. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Ναι. Απλά βλέπεις είναι πιο παχύρευστη. Γι' αυτό σου έχω πει θα μοιάζει σαν μπάστα. Ο λόγος που θα τις μίξουμε, Χριστιανά μου, μαζί με την σαντιγί είναι για να τις δώσουμε αέρα και να γίνει πιο αφρούγια. Ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, άρα λοιπόν θα ρίξουμε μέσα, εδώ, μέσα στον κάτω του μίξερ την πατησερή μας. Τέλεια. Τη ρίξουμε όλοι. Θες να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα μέχρι να τα ενώσουμε Μαζί σου και να πάω επιστρέψουμε, που θες. να τα δούμε έτσι, αυτά είναι διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Με αγάπη Χριστιανά. Εδώ είμαστε λοιπόν. Γιώργο μου, εξήγησέ μας τι έχεις κάνει. Χριστιανά μου, έχω θρηματίσει κάτω τα φύλλα της φωλιάτας. Έχω χτυπήσει την πατησερή μαζί με τη σαντιγί. Και όπως βλέπετε έχει γίνει αυτή η βελούδινη υπέροχη κρέμα και θα συνεχίσετε εδώ ξανά μαζί με φύλλα. Να πούμε ότι το βούτυρο θα το ρίξετε μέσα στην κρέμα μας, έτσι. Απλά την για ώρα να... που θα τελειώσει η κρέμα. Ακριβώς, γιατί δεν έχουμε προλάβει τώρα. Εντάξει, εσείς πρέπει να κάνετε αρκετές στρώσεις. Εμείς λόγω του λεπτικού χρόνου. 3 ας πούμε. Ναι, είναι αρκετές. Τέλεια. Λοιπόν, αυτή ήταν η συνταγή μας για σήμερα, Μπράβο, Χριστιανά μου. Τζόρτζι μου. Εύκολη, απλή, λιτή και υπέροχη. Σε ευχαριστούμε πάρα Εγώ πολύ. Να είσαι ευχαριστώ. καλά. Ο καφές εδώ είναι για κάποιον. Όχι, δεν είναι καφέ, είναι καραμέλα. Αρχίζει να το βάλω γαρνιτούρα μου πάνω, αλλά δεν βάρει και εσένα.